Όσο πλησιάζω στο σημείο, η καρδιά μου πιάνεται. Μια στιγμή, 5 ζωές. Οι άνθρωποι στα χωριά λες και σε περιμένουν. Δεν σε ρωτάνε, σου δείχνουν. Οι δημοσιογράφοι έχουν φτιάξει τη δική τους απικία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Δημοσιογράφος κράτησε κλειδωμένη στο σπίτι της την αδελφή του δράστη για 2 ολόκληρες μέρες, για να μην μιλήσει σε άλλα κανάλια. Εδώ είναι η αγαπημένη πλατεία, ήταν μάλλον η αγαπημένη πλατεία του Αλέξη. Εδώ ερχόταν με τον Βασίλη και τα ξαδέλφια τους. Και ίσως το Σάββατο το απόγευμα να ήταν εδώ, εάν δεν πηγαίνανε για κυνήγι. Ο Γιώργος ο δάσκαλος διατηρεί την ψυχραιμία του. Είναι εδώ από τύχη. Πριν από 10 χρόνια κέρδισε 27 εκατομμύρια στο λότο και εγκατέλειψε την Αθήνα για πάντα. Το μαθαίνετε Σάββατο βράδυ. Ετοιμαζόμασταν για να πάμε στο σπίτι της αδερφής μου, η οποία γιόρταζε. Ήταν η μέρα της Αγίας Εκατερίνης. Θα έχει τραπέζι? Θα έχει ένα μεγάλο τραπέζι όπως κάθε χρόνο. Μετά το κυνήγι, κάποια από τα παιδιά θα έρχονταν στο τραπέζι για να γλεντήσουμε, να περάσουμε μια όμορφη βραδιά όλοι μαζί. Πριν ξεκινήσει το τραπέζι, πέφτει ένα τηλέφωνο. Ήταν ο πατέρας του μικρού μας Αλέξη, ο οποίος μας ειδοποιεί ότι το παιδί σκοτώθηκε. Η αδερφή σου? Ζητούσε επίμονα το παιδί της. Ο άλλος γιος είχε μείνει πίσω, ευτυχώς. Εργαζόταν εκείνη τη μέρα, εργάζεται και αυτό σε κρεοπολείο. Είχε πάρει μια 10ημερη άδεια από το στρατό και ήταν κουρασμένος. Συνάμα ήρθε στο σπίτι μου, ήπιαμε ένα καφεδάκι. Καθυστέρησε. Γλίτωσε. Τι έγινε στο χωράφι, έχεις βγάλει συμπέρασμα? Πυροβολή πρώτον το Λάμπρο και στη συνέχεια τα 2 αδέρφια. 4ος στη σειρά ήταν ο μικρός ο δικός μας και 5ος ο Ηλίας. Μα τόσοι άντρες, ένας δεν θα αντιδρούσε, ένας δεν πρόλαβε. Αν είσαι και κυνηγός κιόλας και έχεις μια εξοικείωση με τα όπλα. Ερασιτέχνες ήταν τα παιδιά. Ίσως και τα ίδια, βλέποντας τον πρώτον να κοίταται νεκρός, δεν πίστεψαν ότι ήταν νεκρός και έτρεξαν να βοηθήσουν. Ο μικρός? Όταν το πήρε χαμπάρι άρχισε να τρέχει, πέταξε και το όπλο του. Ο μικρός βρέθηκε άπλος. Φοβήθηκε. Φοβήθηκε γιατί είδε το δράστη ή φοβήθηκε μήπως αυτοί που πυροβολούσαν ήταν αστυνομικοί, γιατί είναι μικρός, δεν είχε άδεια και ίσως να πέταξε το όπλο του από φόβο. Α, δεν είχε άδεια κυνηγιού. Είναι 17 χρονών και νομίζω ότι σε παιδιά 17 χρόνια δεν δίνεται άδεια. Προσπάθησε να πάρει τηλέφωνο. Το τηλέφωνο χτύπησε στον πατέρα του, ο πατέρας του το άνοιξε αλλά δεν άκουσε τίποτα. Τι παρέα ήταν? Εδώ ξενυχτούσε τις περισσότερες φορές. Τα λέγανε εδώ στη Βρύση. Ναι, με τα μηχανάκια τους. Τρώγανε πολλές φορές εδώ. Παίζανε. Πήρε ο ένας τον άλλον. Σε αυτό ακριβώς εδώ το μέρος. Και τι κυνηγούσαν? Μικρά πουλιά, κάμια τσίχλα, κάμια πάπια. Το θεωρούσαν πολύ μεγάλη έτσι τιμή για τους ίδιους να φέρουν μια τσίχλα και να πούν: κοιτάξτε, φέρουμε μια τσίχλα στο σπίτι. Θα τη φάμε έστω όλοι μαζί. Αυτή η ιστορία με το σκύλο είναι αλήθεια? Είναι αλήθεια ότι το σκυλάκι βρέθηκε δίπλα στο αφεντικό του. Δίπλα στο Λάμπρο. Τα παιδιά αγαπούσαν πάρα πολύ τα ζώα. Τι συναισθήματα έχεις για αυτή τη γυναίκα? Την αδερφή του Φωνιά εννοείς. Και η ίδια περνάει το Γολγοθά της. Μην νομίζετε. Θα υποφέρει. Θα αποτελεί αντικείμενο σχολιασμού καθημερινά. Και το παιδί της, πάνω απ' όλα το παιδί της. Πρέπει να προφυλαχθεί πάση θυσία το παιδί της. Της μίλησες? Απλά της είπα ότι πρέπει να κοιτάξει το παιδί της, να το φροντίζει. Τι άλλο να της πεις? Θα μπορούσε κάποιος
να φερθεί πιο σκληρά. Μου πέρασε κάποια στιγμή. Όχι όμως για τη συγκεκριμένη γυναίκα. Για το δράστη. Όταν λες σου πέρασε κάποια στιγμή από το μυαλό. Να τον είχα μπροστά μου, να τον τελειώσω. Δεν βγαίνει όμως τίποτα. Την απέσυρες. Δεν βγαίνει. Την απέσυρα και μάλιστα κατέκρινα τον εαυτό μου. Οι αστυνόμοι κάνανε καλή δουλειά. Κάνανε καλή δουλειά. Και οι δημοσιογράφοι. Μάλλον πρέπει να ζείτε σε νόμο ζούγκλας. Πίεση. Φοβερή πίεση. Περιμένετε κάτι από την πολιτεία? Πιστεύω πως θα κάνει το χρέος της. Και για την τιμωρία του δράστη, αλλά και για τις οικογένειες. Τουλάχιστον η χαροκαμένη μάνα. Η γυναίκα του Λάμπρου. Με 2 παιδιά. Άνεργη. Η κόρη του Νίκου. Του ανθρώπου δηλαδή που έχασε 2 γιους. Πρέπει να στέρξει η πολιτεία. Πρέπει να απλώσει το χέρι της. Τι θα πείτε στα παιδιά στο σχολείο? Ανάλογα πώς θα με κοιτάξουν. Ανάλογα το βλέμμα τους θα δώσω και την απάντηση. Τα παιδιά πολλές φορές είναι σκληρά. Είναι σκληρά γιατί δεν έχουν την πείρα της ζωής που έχουμε εμείς. Είναι πολύ σκληρά στις εκφράσεις τους. Δηλαδή να ζητάνε μεγάλες τιμωρίες, να ζητάνε θάνατο. Ναι. Τι θα τους πείτε? Εκεί θα πρέπει να καταβάλω μια προσπάθεια, έναν αγώνα, να τους πείσω ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι. Πώς είναι τα πράγματα στο σπίτι σήμερα? Θα με πιστέψεις ότι κάθε μέρα που περνάει γίνονται όλο και χειρότερα. Ο Βασίλης? Μια κουβέντα μόνο είπε. Αδερφέ μου, σήκω να πάμε στη δουλειά μας. Τίποτα άλλο. Έκλαιγε μόνος του και δεν είπε τίποτα, απολύτως τίποτα. Τίποτα. Είναι πολύ εύκολο να είσαι ψύχρεμος όταν είσαι στην Αθήνα. Παρ' όλα αυτά η Αθήνα έχασε την ψυχραιμία της, φωνάζανε διάφοροι συνάδελφοι και εδώ οι κάτοικοι είναι ψύχρεμοι. Δεν λένε ακραία λόγια, θρηνούν. Όπως ακριβώς το λέτε, θρηνούν. Είναι άνθρωποι του μεροκάματου, της δουλειάς. Είμαστε πιο άνθρωποι όσον αφορά τις σχέσεις μας, τις κοινωνικές μας σχέσεις, την παρέα μας, το χαμόγελό μας. Είναι άνθρωποι αγέροχοι. Δεν θα δεις ποτέ κάποιον χωριανό να έχει σκυμμένο το κεφάλι. Σε αντίθεση που στην Αθήνα οι άνθρωποι σκύβουν το κεφάλι. Ένας, 2, 3, 4, 5. 5 κορμί. Τώρα το πρόσεξα. Όσο εδώ ήταν όμως, εμείς πρέπει να φύγουμε. Ένας επώνυμος Αθηναίος θέλει να με συναντήσει, που λέτε, στο Δρομοκαΐτιο. Για να δούμε. Το ραντεβού είναι την επόμενη Κυριακή. Καλά να περνάτε.